Έλα και πού είστε ρε παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο Τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν φιλαράκια μου, σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και ο λόγος είναι επειδή έλαβα επιτέλους το πολυπόθητο τηλεφώνημα για να πάω τις φρέζες μου για επισκευή. Λοιπόν δεν θέλω να χάνω πάρα πολύ χρόνο στην εισαγωγή. Πάμε σιγά σιγά παιδιά να δούμε τι μας περιμένει στο σημερινό επεισόδιο. Φύγαμε! Λοιπόν φίλοι μου, αυτό που πρέπει να κάνω τώρα για αρχή, πρέπει να πάρω το τραχτεράκι και να πάω οδηγώντας μέχρι το χτήμα του κουνιάδου μου, το οποίο δεν είναι πολύ μακριά, και ο λόγος είναι επειδή εκεί είναι το φορτηγό που θα τις μεταφέρουμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε μια προφορικά πρώτα πώς τις αποσυνδέουμε. Γενικά, παιδιά, αυτό είναι μια πάρα πολύ εύκολη διαδικασία, το να βγάλουμε τις φρέζες. Θα καθίσω λίγο εδώ πέρα εγώ, γιατί είμαι και λίγο γέρος άνθρωπος. Λοιπόν, βγάζουμε αρχικά αυτήν εδώ πέρα την αλυσίδα. Και εδώ πέρα υπάρχει ένα προστατευτικό το οποίο το σηκώνουμε απλά προς τα πάνω. Και αμέσως εδώ πέρα, παιδιά, βλέπουμε τον κεντρικό άξονα, ο οποίος συνδέει τις φρέζες μαζί με το PTO του τραχτέρ, έτσι. Τώρα για να βγάλουμε αυτόν εδώ πέρα τον άξονα, πιέζουμε αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι, να το πω. Το βλέπετε? Ωραία. Το πιέζουμε αυτό και απλά τραβάμε προς τα πίσω. Εντάξει, εγώ τώρα δεν θέλω να τις βγάλω τελείως, τις έβγαλα, αλλά θα το ξαναβάλω, γιατί θα μετακινήσουμε, όπως είπαμε, το τραχτέρ. Ωραία. Λοιπόν, και μετά από αυτό, το μόνο που μένει, παιδιά, είναι να βγάλουμε αυτούς εδώ πέρα τους πύρους, βγάζοντας αυτήν εδώ πέρα την ασφάλεια. Το ίδιο και από εδώ, για να βγει αυτός ο πύρος πρέπει να βγει αυτή η ασφάλεια εδώ πέρα, τραβώντας την απλά προς τα πάνω. Και αυτά τα δύο εδώ πέρα, αυτοί οι δύο οι πύροι, βγάζοντας πάλι απλά αυτές τις δύο τις ασφάλειες που έχει εδώ πέρα. That's it, πάρα πολύ εύκολο, παιδιά. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να μεταφέρουμε το τραχτεράκι μας στο χτήμα του κουνιάδου μου. Ωραία, φτάσαμε, παιδιά. Αυτή είναι η αλυσίδα εδώ πέρα, παιδιά. Τη χρησιμοποιούμε έτσι ώστε να κρατάει τεντωμένες τις φρέζες όταν θα διανύσουμε κάποια απόσταση, έτσι ώστε να μην χτυπιούνται, έτσι, να μην χτυπάνε πάνω κάτω στη διαδρομή. Λοιπόν, φίλοι μου, τελικά δεν θα τις βγάλω εδώ. Θα τις μεταφέρω σε αυτό το σημείο εδώ πέρα, έτσι ώστε να μπορέσει να έρθει το φορτηγό εδώ πέρα πισινή και να τις βάλουμε κατευθείαν μέσα. Τώρα πιστεύω πως δεν χρειάζεται να τις μεταφέρουμε με ολόκληρο φορτηγό, οπότε περιμένω να έρθει ο κουνιάδος μου με το μικρό το φορτηγάκι, έτσι ώστε να τις βάλουμε πάνω και να τις μεταφέρουμε στον τεχνικό. Εδώ είμαστε, παιδιά, ορίστε. Θα αρχίσω σιγά σιγά να ετοιμάζομαι μέχρι να έρθει ο κουνιάδος μου. Θα βγάλω εδώ τον άξονα. Τράβα εκεί, μωρέσει. Ωραία. Ορίστε. Εύκολα και γρήγορα. Τώρα αυτά δεν θα τα βγάλω προς το παρόν. Μήπως χρειαστεί να μετακινήσω κι άλλο προς τα πίσω το τραχτέρ. Έτοιμες. Αυτά είναι. 2 hours later. Γύρισα πίσω, φίλοι μου. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να δείξω και πολλά πράγματα το πώς τις έβαλα μέσα στο φορτηγό, γιατί έγιναν όλα πάρα πολύ βιαστικά. Εντάξει, δεν είναι ότι έγινε και κάτι το ιδιαίτερο. Απλά το είχα μετακινήσει λίγο πιο πίσω. Μπήκαν οι φρέζες κατευθείαν μέσα στο φορτηγό και απλά έβγαλα αυτούς τους 4 πύρους που σας είχα δείξει και προηγουμένως, έτσι. Τώρα αυτό που πρέπει να κάνω σίγουρα είναι να τους βάλω πίσω στη θέση τους εδώ πέρα, έτσι ώστε να μην τους χάσω. Ωραία. Πάει και αυτό, παιδιά. Βάλαμε και τους πύρους πίσω, έτσι ώστε να μην τους χάσουμε. Μια χαρά. Τώρα, φίλοι μου, όσον αφορά τις φρέζες, με μια πρώτη ματιά που έριξε εκεί πέρα ο τεχνικός, τολμώ να πω πως αυτά που μου είπε δεν ήταν ιδιαίτερα ενθαρρυντικά. Βέβαια, όλα αυτά θα τα δούμε σε λίγο. Θα σας πω τι ακριβώς μου είπε, αφού μεταφέρουμε πρώτα το τραχτεράκι πίσω στο χτήμα, έτσι.
έγινε ρε παιδιά? Τι έγινε ρε φίλε? Εντάξει. Καλά πήγε αυτό. Πόρε φίλε. Δείτε εδώ τι γίνεται. Πάει το λαστίχο. Δείτε. Πολύ καλά πήγε αυτό, έτσι. Πάμε, δώσε. Να ρωτήσω κάτι ρε παιδιά και θέλω να μου απαντήσετε ειλικρινά κάτω στα σχόλια. Συμβαίνει και σε εσάς όταν αποφασίζετε να φτιάξετε κάτι, να χαλάει κάτι άλλο? Ή μόνο εγώ με κάνετε μόσαυρα ρε φίλε? Ναι. Εντάξει παιδιά, εννοείται ότι δεν πτωούμαστε, αυτά συμβαίνουν, think positive και προχωράμε κανονικά, έτσι. Γιατί ρε χρυσό μου, γιατί ρε γλυκό μου τραχτεράκι με εκδικήσε, μπορείς να μου πεις? Τώρα που σου άδειασα το κολαράκι σου να παίρνεις αέρα. Ναι, γιατί μου τα κάνεις αυτά? Τι θα κάνω εγώ τώρα ρε φίλε? Τέλος πάντων, ό,τι ζημιά ήταν να γίνει έγινε παιδιά, δεν νομίζω να πάθει κάτι παραπάνω από αυτό, οπότε θα το πάω σιγά σιγά εκεί στο σπίτι για να είναι κοντά τα εργαλεία, να δούμε τι θα κάνουμε εδώ πέρα. Άλλα αρχίσαμε να κάνουμε και άλλα καταλήξαμε να κάνουμε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Έχω λασκάρει τις βίδες του τροχού, παιδιά, και τώρα θα πάω να το σηκώσω λίγο πάνω, έτσι ώστε να βγάλω τη ζάντα. Τα έβγαλα και τα δύο παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Θα αλλάξω και τα δύο, θα βάλω και στα δύο παλάκια καινούριο. Είναι βαρύ ρε αυτό. Αυτά είναι. Δείτε τι έγινε εδώ πέρα. Δείτε. Όπως και να έχει. Λοιπόν, θα πάω αύριο το πρωί να τα αντικαταστήσω με δύο καινούργια λάστιχα, παιδιά. Πάρτε και μια γεύση από τον καιρό της Κύπρου. Χτες τέτοια ώρα έκαιγε πέτρες. Και σήμερα την ίδια ώρα, παιδιά, το πάει για βρόχα. Φουλ συννεφιά. Αυτά είναι. The next day. Για να δούμε ρε φίλοι μου τι έχουμε εδώ πέρα. Οπ! Όλο καινούργια λαστιχάκια, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για το τερατάκι. Έτσι. Είναι 5.00 παύλα 12, αλλά ουσιαστικά προφέρονται 500 παύλα 12. Είναι πάρα πολύ ωραία λαστιχάκια, όπως βλέπετε. Δανείστηκα και το εργαλείο από τον Μάριο, έτσι ώστε να μπορέσω να βάλω πιο εύκολα τις βίδες του τροχού. Να είναι καλό ο άνθρωπος που μου το δάνεισε. Και εν τω μεταξύ, παιδιά, με εκείνα και με τούτα, ξέχασα να σας πω τι μου είπε ο άνθρωπος για τις φρέζες. Αυτό που τολμώ να πω, παιδιά, πως το προβλημάτισε περισσότερο με μια πρώτη ματιά, ήταν εκείνη η σειρά με τα μαχαίρια που σας είχα δείξει και στο προηγούμενο επεισόδιο, που ουσιαστικά γυρνούσε ξεχωριστά από τα υπόλοιπα. Εντάξει, αυτό σίγουρα δεν είναι πρόβλημα, παιδιά. Αυτό θεωρώ ότι επισκευάζεται πάρα πολύ εύκολα. Το πρόβλημα με αυτού του τύπου φρέζες είναι ότι έχουν ένα μεγάλο ελάττωμα. Όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή στη φωτογραφία, δεν κρατιούνται πουθενά δεξιά και αριστερά, έτσι. Με αποτέλεσμα, φίλοι μου, όλο το σκόρσο και όλο το βάρος να πηγαίνει στο κέντρο. Με αποτέλεσμα να χαλούν πάρα πολύ εύκολα. Δεν σας κρύβω ότι σκέφτηκα να πάρω άλλες, αλλά τώρα τρέχουν άλλες υποχρεώσεις και το να πάρεις καινούργιες φρέζες, παιδιά, είναι κοντά στο 1,5 κάπα. Βέβαια, εξαρτάται από το τι θα πάρεις, έτσι, γιατί υπάρχουν διάφοροι τύποι, όπως για παράδειγμα ελαφριού τύπου, ημιβαρέου τύπου, βαρέου τύπου κτλ. Υπάρχουν πάρα πολλοί τύποι. Εντάξει, εγώ θα φροντίσω προς το παρόν να επισκευάσω τις συγκεκριμένες, όπου με μια πρώτη εκτίμηση μου είπε ότι θα χρειαστούν κάποια ρουλεμά και κάποιοι κετσέδες κτλ. Περιμένω τώρα να με πάρει τηλέφωνο αφού τις λύσει, έτσι ώστε να δει τι ακριβώς χρειάζεται και θα σας ενημερώσω και εγώ παρακάτω τι γίνεται. Και τώρα που το βλέπω, παιδιά, στον αέρα, νομίζω πως είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία, προτού βάλω τις ζάντες πίσω, να αντικαταστήσω τα λάδια της μπροστινής κορώνας, αλλά και από αυτά εδώ πέρα στα πλάγια, δεξιά και αριστερά από εκεί, παιδιά, γιατί δεν πιστεύω να τα έχει αλλάξει κανείς μέχρι τώρα.
Οπότε νομίζω είναι μια καλή ευκαιρία να τα αλλάξω. Για να μπορέσουμε, φίλοι μου, να κάνουμε αυτή τη δουλειά θα χρειαστούμε ένα κλειδάκι 14 mm για να βγάλουμε αυτήν εδώ πέρα τη βίδα, αυτήν εδώ κάτω. Έτσι, από εδώ θα βγάλουμε το λάδι και θα χρειαστούμε και ένα 9 mm κλειδάκι για να ανοίξουμε αυτό εδώ από πάνω, έτσι ώστε από εδώ να γεμίσουμε με λάδι. Το ίδιο πράγμα θα γίνει και στην άλλη μεριά και εδώ στην κορώνα πάλι το ίδιο. Πάλι 14 κλειδάκι για να αδειάσουμε το λάδι από εδώ και ένα 9 κλειδάκι για να γεμίσουμε από εδώ. Ναι, μάλλον χρειαζόμαστε ενισχύσεις, παιδιά. Θα πάρουμε ένα πιο μεγάλο κλειδάκι σαν αυτό, να το χωράει ουσιαστικά να περάσει μέσα στο μικρό και θα το βάλουμε αντίστροφα, δηλαδή έτσι, από κάτω προς τα πάνω, για να έχουμε δύναμη να το γυρίσουμε. Ωραία, αυτό ήταν. Λογικά γυρνάει τώρα. Για να δούμε. Ναι. Ωραία. Τέλεια. Βγάλαμε το πάνω. Πάμε να βγάλουμε και το κάτω. Ωραία. Τέλεια. Βλέπουμε ότι έχει νερώσει λιγάκι. Εννοείται πως έχουμε και το παγούρι μας κάτω, έτσι. Δεν αφήνουμε τα λάδια κάτω. Τα αφήνουμε να αδειάσει. Μετά θα βάλουμε καθαρό λάδι, να τα αφήσουμε να τρέξει το καθαρό και μετά να το γεμίσουμε κανονικά. Αφού άδειασε, παίρνουμε μια σύριγγα λίγο μεγάλη, σαν αυτήν εδώ πέρα, και βάζουμε λάδι μέσα καθαρό και το αφήνουμε να τρέξει το καθαρό το λάδι. Ωραία. Βλέπετε που τρέχει το καθαρό. Το γυρνάμε και λίγο. Βλέπετε, βγάζει λίγο σκούρο τώρα που το γυρνάω. Θα βάλουμε ακόμα λίγο να καθαρίσει. Ωραία. Βλέπετε τώρα που τρέχει καθαρό λάδι. Θα αφήσω να αδειάσει, θα το κλείσω και να του βάλω καθαρό λάδι μετά από εδώ μέχρι να γεμίσει. Εντάξει, είπα χίλιες φορές να βάζω γάντια. Τα έχω εδώ για να καταλάβετε. Κάτσε να σας τα δείξω. Δείτε. Τα έχω εδώ και δεν τα φόρησα ο χάζος. Τέλος πάντων. Τώρα τελείως έγινα κουρουνάκι. Σφίγγουμε τη βιδούλα μας. Ωραία. Αυτό είναι. Και τώρα βάζουμε καθαρό λάδι μέσα. Αυτή η ποσότητα που έχω εδώ πέρα, παιδιά, πιστέψτε με, είναι υπεραρκετή. Σίγουρα θα περισσέψει κιόλας. Δεν θέλει πάρα πολύ. Αρχίζουμε σιγά σιγά να βάζουμε μέσα. Μέχρι να γεμίσει, μέχρι να υπερχειλήσει από εδώ. Γυρνάμε και λίγο ταυτόχρονα, έτσι. Οπ. Βλέπετε, δεν ήθελε πάρα πολύ. Μισό. Να το γυρίσω λίγο να τραβήξει μέσα στα γρανάζια. Τι ωραία που γυρνάει τώρα, ρε φίλε. Γυρνάει πολύ πιο εύκολα. Ωραία, κάτσε να δοκιμάσω να βάλω ακόμα λίγο. Αν και δεν νομίζω να θέλει, αλλά... Βλέπετε, το βγάζει έξω. Οπότε αυτό ήταν. Σκουπίζουμε λίγο εδώ πέρα τα λάδια, παιδιά, που έχουν τρέξει. Είναι μια γενικά πάρα πολύ εύκολη διαδικασία και είναι καλό να τα κάνουμε αυτά, παιδιά, για να συντηρούνται τα μηχανήματα. Βάζουμε και λίγο brake cleaner, παιδιά. Τέλεια. Αυτή η μεριά, φιλαράκια μου, είναι πανέτοιμη. Δείτε πόσο ωραία και πόσο soft γυρνάει τώρα. Θα πάω να κάνω το ίδιο και στην άλλη μεριά, αλλά και στην κορώνα μας εδώ πέρα. A few hours later.
Τέλεια. Έκανα ένα γρήγορο test drive στο τερατάκι, φίλοι μου. Όλα φαίνονται μια χαρά. Το μόνο που μένει τώρα είναι να περιμένω τηλεφώνημα από τον τεχνικό, έτσι ώστε να δούμε τι θα γίνει και με τις φρέζες. A few days later. Λοιπόν, φίλοι μου, έχω για εσάς έναν ωραιότατο, σε εισαγωγικά πάντοτε, story time για το τι έγινε με τις φρέζες. Σε αυτόν το σημείο, παιδιά, να σημειωθεί ότι τις φρέζες τις έχω πάει στον τεχνικό περίπου 2,5 εβδομάδες πριν. Οπότε έχουν περάσει αρκετές μέρες από τότε. Περίμενα τηλεφώνημα, όπως σας είχα πει, αλλά για κάποιο λόγο δεν με πήρε ποτέ. Ίσως επειδή είχε πολύ φόρτο εργασίας ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, πήρα την απόφαση σήμερα το πρωί να τον πάρω ένα τηλέφωνο, να ρωτήσω τέλος πάντων τι έγινε με τις φρέζες μου. Μου άρχισε εκεί να μου λέει διάφορα, ξέρω εγώ, ότι χρειάζεται κάποια ρολεμά, κάποια λαστιχάκια, κάποια πραγματάκια τέλος πάντων από εδώ, από εκεί. Συν τα εργατικά του ανθρώπου, τέλος πάντων, μου είπε ένα εξωφρενικό ποσό, παιδιά, το οποίο είναι πάνω από 600 ευρώ, έτσι. Δεν θα το πω για ευνόητους λόγους το ποσό. Και τέλος πάντων του είπα να μου δώσει λίγο χρόνο να το σκεφτώ, να δω τι θα κάνω. Τέλος πάντων, εγώ κάτσα το επεξεργάστηκα λίγο. Λέω, ρε φίλε, τώρα να πάω να δώσω αυτό το ποσό και να μην δώσω κάτι παραπάνω για κάτι καινούριο. Τέλος πάντων, αφού το σκέφτηκα λίγο και το συζήτησα και με την γυναίκα μου και αυτά, τον παίρνω ξανά τηλέφωνο και του λέω, φίλε, ξέρω εγώ, σε περίπτωση που το φτιάξω, ας πούμε, και δώσω αυτό το ποσό, θα αντέξει τουλάχιστον, ξέρω εγώ, κάνα 2 χρόνια. Να περάσω μέχρι πιο κάτω, ρε παιδί μου, μέχρι να δω τι θα κάνω. Και γυρνάει και μου λέει ο τύπος ότι δεν εγγυάται τίποτα. Αυτό φυσικά μου το είπε και από την αρχή. Μου λέει μπορεί να πάει 1 χρόνο, μπορεί να πάει 2 χρόνια, μπορεί γιατί με την πρώτη καλλιέργεια που θα κάνεις, μου λέει, να χαλάσουν και πάλι. Τέλος πάντων, εντάξει, του λέω, δυστυχώς δεν μπορώ να δώσω αυτό το ποσό και να έχω αυτόν το ρίσκο με την πρώτη καλλιέργεια να ξαναχαλάσει, τέλος πάντων. Το κερασάκι στην τούρτα, παιδιά, δεν είναι αυτό. Ουσιαστικά αυτό που με εκνεύρισε σε εισαγωγικά ήταν το εξής. Άρχισε εκεί να μου λέει, εντάξει, αφού δεν θα τις φτιάξεις, επειδή εγώ έριξα κάποια δουλειά πάνω, τέλος πάντων να τις ζεστάνω, να τις αποσυναρμολογήσω γιατί ήταν κολλημένες κτλ. Θα χρειαστώ τουλάχιστον, ξέρω εγώ, ένα μεροκάματο για όλα αυτά. Του λέω, και πόσα είναι αυτό, μου λέει, ξέρω εγώ, 100 ευρώ. Λέω, δηλαδή στην ουσία μου βάζει το μαχαίρι στο λαιμό, ή να δώσω αυτό το ποσό για να τις φτιάξω, ή να δώσω, ξέρω εγώ, 100 ευρώ για τον κόπο σου που έκανες να τις αποσυναρμολογήσεις. Μου λέει, ναι, κάπως έτσι πάει το πράγμα, τέλος πάντων. Εκεί κάπου ψιλοεκνευρίστηκα εγώ, του λέω, κράτα τις φρέζες, πάρε αυτές παγιοσίδερα, να βγάλεις τα λεφτά για τον κόπο σου και θα δω τι θα κάνω. Τέλος πάντων, κάπως έτσι το συμφωνήσαμε. Άρα χάσαμε και τις φρέζες ουσιαστικά, παιδιά. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, παιδιά. Αυτή τη στιγμή είμαι σε δίλημμα, δεν ξέρω τι να κάνω. Από τη μια έχασα και τις φρέζες, από την άλλη είχα άλλα πράγματα τώρα στα σκαριά. Όπως βλέπετε και εδώ πέρα πίσω μου θα δείτε κάτι ξυλαράκια, κάτι τέτοια. Είχα αρχίσει να μετράω το χώρο εδώ πέρα για να αρχίσω την αποθήκη. Τώρα ουσιαστικά έχει παγώσει και αυτό σε εισαγωγικά, γιατί δεν ξέρω τώρα τι να κάνω. Να πάω να πάρω φρέζες καινούργιες, να αρχίσω με αυτό. Δεν έχω ιδέα πραγματικά. Εν τω μεταξύ πρέπει να πάω να κάνω και το χώρισμα του κοτετσιού, όπως είχαμε πει πιο παλιά, γιατί θα φέρω καινούργιες κοτούλες, παιδιά, έτσι. Οπότε πρέπει να τρέξω και αυτό το project. Και είμαι λίγο σε δίλημμα, δεν ξέρω τι από τα τρία να κάνω. Οπότε εδώ χρειάζομαι λίγο την βοήθειά σας, λίγο την άποψη σας, λίγο την γνώμη σας σε όλα αυτά που σας ανέφερα μόλις τώρα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι θα κάνατε εσείς στη θέση μου. Θα τις επισκευάζατε, θα ψάχνατε κάτι άλλο, τι θα λέγατε στον τύπο κτλ. Το σημερινό επεισόδιο θα το αφήσω μέχρι κάπου εδώ, φίλοι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Δυστυχώς, παιδιά, τα πράγματα πολλές φορές δεν πάνε όπως τα θέλουμε. Υπάρχουν και ανατροπές, αλλά εντάξει, ρε παιδιά, έτσι είναι η ζωή. Τι να κάνουμε, υπάρχουν και τα καλά, υπάρχουν και τα κακά. Καλά να είμαστε, υγεία να έχουμε και όλα διορθώνονται, παιδιά. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Περιμένω τα σχόλια σας, έτσι. Γεια χαρά σε όλους.